έτσι. Μπορεί για 3 χρόνια το σπίτι του Ελευθερίου Βενιζέλου στη Χαλέπα Χανίων να ήταν κλειστό λόγω εργασιών. Όμως σε 10 ημέρες ανοίγει και πάλι, αφού ολοκληρώθηκε η ανακαίνιση, για να γνωρίσουν όσοι το επιθυμούν πού και πώς έζησε ο μεγάλος εθνάρχης με τη σύζυγό του Έλενα. Τα βασικά παραμένουν, αλλά έχουν προσθεθεί πολλά στοιχεία άγνωστα και πολύ σπουδαίο υλικό, το οποίο είμαι βέβαιος ότι θα εκτιμηθεί από τους κριτικούς, τους Έλληνες και τους επισκέπτες που θα έρχονται. Στο σπίτι υπάρχουν προσωπικά του αντικείμενα και ιστορικά κοιμήλια. Με εντυπωσιάζει το πάθος των ανθρώπων που στελεχώνουν το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών Ελευθερίου Βενιζέλος, που καταφέρνουν μέσα σε τόδες αντιξοότητες να κρατούν ανοιχτό αυτό το ίδρυμα, να εκδίδουν βιβλία, να κάνουν συνέδρια και που καταφέρνουν μέσα σε 3 χρόνια να ξαναδίνουν αυτό το τόσο σημαντικό κτίριο για την ελληνική ιστορία να ανοίξει ξανά στο κοινό. Είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι η ανακαίνιση έγινε με απόλυτο σεβασμό προς το κτίριο και προς κάθε αντικείμενο. Δηλαδή κάθε λεπτομέρεια φαίνεται προσέχθηκε και αρκετά από τα εκθέματα αναδεικνύονται πολύ περισσότερο. Αν και δεν έχει ξεκινήσει επίσημα η λειτουργία του, ωστόσο το πρωί ξαναγήθηκαν στο σπίτι προπτυχιακοί και μεταπτυχιακοί φοιτητές Πανεπιστημίου της Κύπρου και δήλωσαν ενθουσιασμένοι. Τι σου έμεινε από ότι μέχρι τώρα ξενάγησε από αυτά που άκουσες για τον Ελευθέρω Βενιζέλο? Περισσότερο για την οικογένεια, γιατί για τα πολιτικά διδασκόμαστε για αυτά. Έτσι είναι πιο ωραίο να βλέπεις και σαν άνθρωπο τον Βενιζέλο εκτός από πολιτικό. Αυτό που έχει κάνει εντύπωση είναι κυρίως η ιδιότητα του Βενιζέλου στην καθημερινή του ζωή, στην προσωπική του ζωή, ειδικά από την προβολή φωτογραφιών από το αρχείο, που είναι κάτι που για εμάς τους ιστορικούς δεν είναι τόσο προσβάσιμο, ειδικά στις φωτογραφίες που υπάρχουν στην έκθεση. Οι φοιτητές και το Πανεπιστήμιο Κύπρου και οι καθηγητές τους, και ιδιαίτερα ο κ. Παπαπολιβή, έχουν μια ιδιαίτερη σχέση με το Ίδρυμα. Εδώ και 15 χρόνια έχει αναπτυχθεί μια επιστημονική συνεργασία, η οποία έχει στερεωθεί, έχει διάρκεια και θα έχει και συνέχεια, με σκοπό να προαχθούν ακόμα περισσότερο οι δεσμοί της Κρήτης με την Κύπρο. Αξίζει τέλος να σημειωθεί πως μετά την ανακαίνιση το σπίτι έχει πάρει άλλη, πιο μουσιακή μορφή, χωρίς όμως να αλλοιωθεί ο χαρακτήρας του.